Γιατί έτσι γουστάρω. Γιατί έτσι γουστάρω, καθαρά. Καλησπέρα. Ναι. Έστω και καλά είσαι. Χαμήλωσε λίγο την τηλεόραση, ρε φίλε. Τι να κάνουμε, λες. Την τηλεόραση. Έλα, μ' ακούς. Ναι, ακούω. Γάμω τον Ολυμπιακό σου, Ναι. Αυτός που σε νικάει συνεχώς, από πίσω και από μπρος, δηλαδή εντός και εκτός έδρας, φίλε μου. Είναι αυτός, ρε φιλαράκο μου, που δεν σε έχει αφήσει να σηκώσεις κεφάλι. Εντάξει, το κάτω είναι που είναι κατεστραμμένο. Ούτε το άλλο δεν πάει να σηκώσεις. Σου έχει ρίξει τέτοιες σφαλιάρες, μα τέτοιες σφαλιάρες ο θρύλος, που θα είσαι πάντα ο δεύτερος. Και ο δεύτερος είναι πάντα ένα τίποτα. Εντάξει. Και να μην ξεχάσω, φίλε, πες αύριο να σου φτιάξουν μια κατσαρόλα φασολάδα. Φά' τη φασολάδα και λακρά κανένα φρύδι. Πες μου, ρε. Είστε πολύ βάρβαροι. Τι λέει? Μίλα κανονικά. Άντρας ή γυναίκα, τι είναι. Βγάλ' το καρότο από το στόμα, καταρχήν. Και μίλα. Είσαι. Με ακούτε? Ναι. Το καρότο, βγάλ' το, ρε. Είσαστε βάρβαροι. Είμαστε βάρβαροι. Βάρβαροι. Η Αγία Βαρβάρα της Αγίας Βαρβάρας ήταν χτες. Καταρχήν το καρότο μπορεί να το βγάλεις για ένα λεπτό, σε παρακαλώ. Βγάλει το καρότο και το ξαναβγάζεις όταν πες για ύπνο. Ανάσταση του βάρβαρε. Τι λέει, ρε. Βγάλει το καρότο να μιλήσουμε. Έλα, μίλα. Το έκλεισε, ναι. Με το καρότο κανείς δεν μπορεί να μιλήσει. Έκανε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Ο Γιάννης είμαι από Νέα Λύσα. Ναι. Πάλι πουτσα χθες, Η πούτσα είναι στον κόλλο. Έλα ρε τώρα. Κάτσε, τι παιδάκι. Άστες με τον κάθε καράκι. Ρε, η πούτσα είναι στον κόλλο σου. Μην μιλάς έτσι ρε τάκι μου τώρα. Ρε, εγώ μιλάω, εγώ εκτίθομαι. Τι εκτίθεσαι τώρα με τον κάθε καράκι. Καλησπέρα. Θα τη δεις από κοντά. Έλα όμως από κοντά να μας τη δείξεις. Έλα. Καλησπέρα. Λοιπόν. Δεν είναι σωστό. Έχω φέρει τόσα πράγματα κάτω. Ξέρει. Τι έχεις φέρει? Έχω φέρει τόσα και τίτλους και περό. Το να το άλλο. Επειδή λες τώρα εσύ. Κοίτα, καλό θα είναι, μου σπάς τα νεύρα άλλο, κλείς το τηλέφωνο από μόνος σου. Τώρα κλείς το τηλέφωνο από μόνος σου. Δεν μιλάς σωστά. Τώρα κλείς το. Δεν μιλάς σωστά. Δεν μιλάς σωστά, Δάκη. Εγώ σου είπα ότι είχα να πω, εντάξει, μίλησα τζίκια από εδώ από εκεί. Τέτοια ώρα βγαίνουν οι τρελοί όλοι. Τέτοια ώρα βγαίνουν. Και περιμένω. Λοιπόν, Ναι. εντάξει, αφού δεν θέλει να μιλήσω, δεν μιλάω, αλλά εντάξει. Καλημέρα. Ναι, καλημέρα. Περιμένουμε πώς και πώς. Γεια σας, Άκης από Εξάρχεια. Ναι. Τι κάνετε? Καλά. Άκουσα το CD αυτό με το Παναθηναϊκό, τον ύμνο. Ωραίο είναι, δεν μου λυστά και εσύ το τραγουδάς. Άντε, για και εσύ ρε. Όχι. Το τραγουδάει και των Εξαρχείων. Ο Φιλιππίδη. Πάνε, Χρωστάκια των Εξαρχείων. Στην Κυριακή στην πορεία πήγαινε. Καλημέρα. Ναι, γεια σας. Γεια. Ο Τάκης. Άντε, γεια, άστο ρε. Είναι καλό κοτσαδάκι. Λοιπόν, άκου τώρα και εμένα. Εγώ πιστεύω και θα κερδίσουμε μέσα στο Ρόζεμπεργκ. Εντάξει. Ωραία, εντάξει. Πάει αυτό. Δεν χάνει ο Ολυμπιακός με τίποτα μέσα στο Λιόν. Θα κερδίσουμε τα δύο παιχνίδια στο Καραϊσκάκι. Θα έχουμε κερδίσει Ρόζεμπεργκ που σου είπα. Ο Ολυμπιακός δεν χάνει μέσα στο Λιόν. Έτσι, από ισοπαλία και πάνω. Δεν χάνουμε ούτε στο Μπερναμπέου. Ισοπαλία εκεί, άντε. Και έχουμε νικήσει και τα δύο παιχνίδια εδώ και ο Ολυμπιακός βγήκε. Ωραία, ναι. Έκανα και εγώ την πρόβλεψη. Ξέρω ότι λόγω Ιντερτότο. Ξέρω! Άκουρε φίλε Παναθηναϊκέ. Ξέρω ότι λόγω Ιντερτότο, λόγω προκριματικών Champions League, νίκησε 4 φορές παραπάνω. Ιντερτότο πότε? Δεν έπαιξες όταν αποκλείστηκες πέρυσι? Ιντερτότο ποτέ δεν παίξαμε. Βρε UEFA, το ίδιο πράγμα είναι τώρα. Καλά, άμα μου λες το UEFA και δεν είναι το ίδιο πράγμα. Α, δεν τι είναι. Τι είναι, μωρέ. Να σου πω για τον κόσμο που λες συμφορείς. Α, πήγες τώρα πάλι στον κόσμο. Λοιπόν, πέρυσι έπαιξες προκριματικά και έκανες 2 νίκες. Και άλλη μία νομίζω έκανες μετά, έτσι δεν έκανες? Ωραία. Αυτές είναι. Τώρα για πόσους βαθμούς δίνουν κατά χιλιάδες δεν ξέρω. Διαφωνείς δηλαδή ότι στην Ευρώπη είμαστε καλύτεροι? Ναι, ρε φιλαράκο. Γιατί διαφωνείς? Αφού διαφωνώ. Έχετε κάνει εκτός έδρας νίκη ποτέ? Στη Γιουβέντους. Στη Γιουβέντους τι κάνατε? 2-1. 2-1, ναι, και πώς είχατε χάσει το μέσα μετά, πριν? Άκου ρε φιλαράκο. Μου λες για νίκη, τώρα με πας στο άλλο. Την έκανες στο Άντε γεια! Ιστορία μεγάλη. Αμαρτωλή, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ναι.
Μια ερώτηση θέλω να σου κάνω. Τι ομάδα είσαι, πες κάτι μου κάνεις. Γιατί μετά Θα πεις. Champions League, Θα πεις ρε φιλαράκο. Βρε θα πεις μωρέ, θα πεις μωρέ. Τι το κάνετε αυτό. Άντε γεια! Βρε αυτό σε θέλω ρε, να μην έχεις τα κότσια να παραδεχτείς. Είσαι μια κότα λιράτη. Με λυρί και από εδώ και από εκεί και από πίσω. Καλησπέρα. Σήμερα στο μπάσκετ είχε σκληρό γαμίσι. Άντε γεια! Θες. Δεν καταλαβαίνω, δεν πρέπει να το απαντήσω. Δηλαδή να σε βρουν μια μέρα και θα τσακίσεις στο ξύλο. Έλα να με βρεις τώρα, να με τσακίσεις, τώρα. Όχι έλα μια μέρα. Αν σε βρουν αυτοί που τους βρίζεις, εγώ. Βρε τώρα, ας έρθουν οι άλλοι, τώρα εδώ. Ας έρθουν να με τσακίσουν, άντε, έλατε. Τι είμαι, ο Ράμπο είμαι, έλατε. Γιατί τόσο μαγκάς είσαι δηλαδή. Γιατί εγώ έχω απειλήσει κανένα μέσα από μαγκιά. Οπαδικά δεν μιλάμε, για ομάδες δεν μιλάμε. Για ξύλο μιλάμε. Οπαδικά μιλάμε, ναι. Για ξύλο μιλάμε. Εκεί που την πας όμως στη δουλειά, θα της φας καμία μέρα και θα κλείσεις και εκπομπή. Προς το παρόν φυλάξω εσύ από το Δανό που θα πας στην Δανία και βλέπουμε. Άντε γεια. Και μας κάνεις και ρεζίλι 12 εκατομμύρια Έλληνες. Αν δεν έχετε το νιονιό να καταλάβετε πώς μιλάω, πώς σας με ενδιαφέρει. Είπαμε εδώ, για ομάδες μιλάμε και τα λοιπά και τα λοιπά. Για νίκες, για λαό, για ιστορία. Εντάξει, τις μαγκές αλλού. Και όταν εγώ βρεθώ σε αυτή τη θέση που λες, θα δεις τι θα γίνει. Εντάξει. Γιατί είμαι και μάγκας, άμα το θες κι έτσι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ναι. Μαρία λέγομαι, Παναθηναϊκός είμαι. Μαράκι, κάνε μου τη χάρη, πήγαινε φτιάξει το φαγητό, πάρε άλλη φορά. Γεια. Είμαι ο χρόνια πολλά, είμαι ο... Το όνομά σου είπες, Λάμπρος. Λάμπρος, ναι, Λάμπρο. Λοιπόν, στην αρχή της εκπομπής γυρνάς και ρωτάς τον Αλέκο κάθε πότε είναι το Μουντιάλ. Ναι ρε παιδί μου, γιατί εκεί πέρα που γεννήθηκε ο Καζαμπούμπου, τα μετράνε κάθε 4 χρόνια, καταλαβες. Ρε η πόρτσι μου, ξέρεις γιατί δεν πήρε το Μανολάκι. Γιατί τον μέτρησε από τις Ζάρες που είχε στο Ζιβέρκο και τον βρήκε 42 χρονών. Δεν ξέρεις... Άντε γεια! Άσε ρε φιλαράκο τώρα που θες να σου εξηγήσω τώρα πότε γίνει το Μουντιάλ. Άμα δεν καταλαβαίνεις τι λέμε, άστο. Σοφρόνης. Έλα ρε Σοφρόνη, πάλι πήρες. Δεν θα βρίσω, να μιλήσουμε για τον τρίτο μια φορά σοβαρά. Καλά και την άλλη φορά είχες πει, θα βρεις και έπεις. Όχι, μου το έκλεινε, δεν μ' άφησες να μιλήσω. Σώπα ρε φιλαράκο που δεν σ' άφηνα και τότε γιατί το κλείσα. Δεν ξέρω, μου το έκλεισε απευθείας. Ρε Σοφρόνη, έλα λέγε, εντάξει λέγε. Λοιπόν, νομίζω ότι έχετε πάρει πολύ θάρρος. Άντε γεια! Εμείς οι Ολυμπιακοί κάνουμε ό,τι γουστάρουμε. Καημένα. Καλά, καλησπέρα. Έλα, Τάκη. Ναι. Άσε το πρόλογο σου. Ακούς. Έλα, λέγε ρε φίλε. Έκανες μεγάλο πρόλογο, ρε Τάκη. Περίμενα πάρα πολύ ώρα. Δεν κουράστηκες. Λίγο. Καλό ύπνο. Άντε γεια, άστονα. Ξεκουράσου τώρα. Ξεκουράσου, άνθρωπε μου. Ξεκουράσου που θα μου κάνεις και κουμάντο τι θα πω. Σοπα ρε. Κάναμε εκπομπή για να βγεις εσύ στη γραμμή. Οπα ρε φιλαράκο. Θα κουραστείς κι άλλο. Καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα. Ναι. Χρήστος από Πετρούπολη. Ορίστε. Χρήστος από Πετρούπολη. Ναι, Χρήστο, έλα. Παναθηναϊκάρα. Ναι. Φύγανε τα Αθήνα και μείνανε τα Κάρα. Άντε, γεια. Καλησπέρα. Κουρέψου, αρχίδι. Να το, αυτός είναι ένας καράφλας που έχει μανία με τα μαλλιά μου. Άκου τώρα. Άλλος έχει μανία με την εδώ, με τη ζώνη μου. Γιατί φοράω λέει τη ζώνη αυτή. Τι να κάνω, αυτή τη ζώνη φοράω. Άλλος έχει μανία με το... Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ναι. Ναι. Βαζελίνη έβαλες. Στον κόλο σου. Άντε, γεια! Βασίλη μου, δεν πειράζει. Είναι γνωστή η πουστιά και η ρουφιανιά των Παναθηναϊκών. Ρουφιάνοι της αστυνομίας είναι. Ντροπή των οπαδών είναι. Δειλή είναι. Λαγή είναι. Δοσύλλογοι στην κατοχή ήτανε. Ρε παιδιά, κλείστε και λίγο εδώ πέρα το καλοριφέρ.
Για μένα, ποια ανόρθωση ρε παιδιά. 3 γκολ θα τα βάλουμε εμείς. Και 2 θα βάλουν οι παίκτες. Και θα σου ξαναλέω, 10.000 στοίχημα, 10.000 ευρώ, γιατί μην το πάρετε και χιλιάρικα. 10.000 ευρώ, βάζω στοίχημα εδώ, σαν θύρα 7, εδώ με τον Φίλιππα. Να τα φέρετε, να βάλουμε εδώ πέρα σε ένα συμβολιογράφο, τα λεφτά κάτω, με 3 γκολ αβαντάζ, το ποιος θα προκριθεί. Είμαι τόσο σίγουρος εγώ. Ο νυχτοφύλακας, είμαι ο Παναγικός. Ποιος είσαι? Ο νυχτοφύλακας. Ο νυχτοφύλακας. Ναι. Πού φυλάς? Ρε παιδιά, εντάξει, τώρα μην τρώνε κιόλας. Σε κάτι ομάδα που κερδίσατε να μας τρελάνετε. Άντε, γεια! Κάτσε με το... Κοίτα, είναι... Ναι, έχει κάνει στο Ολυμπιακό στάδιο όταν μας έβαλε το γκολ. Κοίτα φίλε, μην με παρεξηγείς. Άλλο το έτσι στον γκολ και άλλο το έτσι. Δηλαδή έχει σημασία είναι με το ένα χέρι με τα δύο. Όχι, όχι. Έχει φίλε, σημασία πώς φαίνεται. Μέρα. Καλημέρα, παιδιά. Πρέπει να δώσω συγχαρητήρια στον Ολυμπιακό, γιατί ενώ... Άντε γεια, άστο ρε. Άστο ρε. Δεν θέλω να συγχαρητήρια ρε. Εμπρός. Καλησπέρα. Ναι. Πέτρος λέγομαι και είμαι ΑΕΚ. Μάλιστα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει πιάσει και με τον πρόεδρό μας και τα χώνει συνέχεια. Εγώ μωρέ, ίσα ίσα, εγώ το συμπαθώ. Προκειμένου να έρθει κάποιος Λάτσης ή κάποιος Κόκαλης αντίστοιχος στην ΑΕΚ, μακάρι με αυτόν. Μισό λεπτό, γιατί ο δικός σας πάει πίσω. Ο δικός μας τι? Ο δικός Παίρνει δάνεια, κάθεται και εσύ είναι εκεί τα παιχνίδια με τη Ρόζερμπο για να βγάλει λεφτά. Α, ναι. Φιλαράκο, να πεις κάτι σοβαρό? Σοβαρό, γιατί δεν ισχύει αυτό. Όχι, δεν ισχύει ρε φίλε. Έχεις απόδειξη, γιατί άμα έχεις απόδειξη... Εσύ έχεις απόδειξη. Εγώ έχω απόδειξη ότι δεν το έχει κάνει. Πούντες, δείχτες. Τι κάνω? Πούντες οι αποδείξεις σου. Είναι προσωπικές δικές μου. Εσύ έχεις τις φάσεις στον εισαγγελέα. Εμένα είναι προσωπικές δικές μου. Γιατί δεν τις φάσεις στον εισαγγελέα? Γιατί έχεις παίξει λεφτά, δεν έχεις παίξει. Επειδή ξέρω από πηγές. Βρε, έχεις παίξει λεφτά. Αγόρι μου, εγώ έβγαλα λεφτά από εσάς. Έβγαλες λεφτά. Ωραία. Επειδή σε ακούει εισαγγελέας και το τηλέφωνο σου υπάρχει, θα σε καλέσει τις αποδείξεις. Όπως και σένα. Βρε, άκουσε, εμένα με βλέπει ο εισαγγελέας, θα μετά με και φωνάξει. Λοιπόν, το τηλέφωνο σου κρατείτε, θα σε φωνάξει εισαγγελέας να αποδείξεις ότι ο Κόκαλης το έχει στήσει. Γεια σου, φιλαράκο. Είδες, φίλοι σου, Όχι, δεν άκουσα. για τον Ποντίκι, τους θύμισε ο διαιτητής αυτό τον Ποντίκι, είπα εγώ πριν από λίγο ότι τουλάχιστον οι παίκτες του Ολυμπιακού παίξανε, ενώ τη ΣΑΕΚ τότε πέσανε κάτι. Το θυμάσαι? Θυμάμαι, ναι, γιατί πέφτανε. Γιατί πέφτανε? Τώρα, να σου πω κάτι. Ο Κουλουράς... Απάντησε. Τώρα αυτά θα λέμε. Τι πες? Μίλα πιο δυνατά καταρχήν. Μίλα πιο δυνατά. Λέω, ο Κουλουράς λέει φρέσκα κουλούρια. Άντε γεια! Εγώ τα πεινάω, τρώω και τα παγιάτικα. Τι να κάνουμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Τάκη. Ναι. ΑΕΚ είμαι. Ναι. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση, ρε φίλε. Και εσύ μια ερώτηση μόνο. Ναι. Με ποιο δικαίωμα πιάνεις την ΑΕΚ και τον Ντέμι Νικολαίδη στο στόμα σου που έχει δεξιάσει όλη την Ελλάδα, ρε μάγκα? Ποιος εσύ, ρε μάγκα? Ποιος έχει το Ποιος εσύ, ρε μάγκα? Άντε γεια! Θα μιλάς πιο ήρεμα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Κύριος Τσουκαλάς. Ορίστε. Θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Τι ομάδα είσαι, Τσουκαλά. κοπελιά μου? Με ακούτε? Τι ομάδα είσαι? Τι ομάδα? Θρύλος. Άντε γεια! Άστο, άργησες. Και δεν με λες, κύριε Τσουκαλά, μου λες Τάκη. Βαθιστόχαστο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έχεις ανησυχίες, Έλα, φίλε, λέγε. Ναι, Μάκης λέγομαι και είμαι Βάζελος. Ναι. Θέλω να καταγγείλω καταρχήν τον Α. Γιατί σε 7 η ώρα παίζει τσόντα, πορνό σκληρό. Ναι, αυτό είναι αστείο, έτσι. Ναι, φίλε. Δεν είναι. Πάντως βρεις, στο Ολυμπιακό είμαστε λαός εμείς. Πώς, σας φαίνεται ωραία η πλάτη μας? Α, από αυτούς είσαι. Που το όνομά σου, ρε φίλε? Γιάννη με λένε. Έλα ρε Γιάννα, ρε. Είσαι και πάνω, Είμαι πιο ψηλά, ναι, είμαι πιο Μπράβο. ψηλά. Είναι πιο ωραία. Ακριβώς τα μάτια μου πέφτουν πίσω στο λόκο σου. Άντε, γεια. Καλησπέρα. Έλα, Τάκη. Ναι. Καλησπέρα, τι κάνεις? Καλά είμαι. Αγγλής είμαι. Ναι. Να σε ρωτήσω κάτι, ρε Μαγκά. Εσύ λες αλήθεια πάντοτε? Πάντα, φίλε, δεν έχω λόγο να πω ψέματα. Να σε ρωτήσω κάτι. Δεν έχω λόγο να πω ψέματα. Θα μου πεις αλήθεια, θα σε ρωτήσω κάτι να μου πεις αλήθεια. Ναι, ναι. Στα παντελόνια μου φοράς. Και στα καρύδια που τι έχω. έγινε? Τι? Στο Ρωμαίο τι έχει γίνει? Στο Το? Ρωμαίο. Στο? Στο Ρωμαίο.
Εντάξει, φιλαράκο. Δηλαδή, εχθές εγώ με την αδερφή σου που την πήδαγα, είναι αλήθεια. Λέγε, ρε, στα παντελόνια που φοράς, λέγε. Άντε, γεια, ρε. Ναι. Παιδιά, καλησπέρα. Μ' ακούτε? Ναι, σ' ακούμε. Θέλω να με ακούτε προσεκτικά. Αν και με έχει πει Μπαρμπαθωμά ο Τάκης πριν από πολύ καιρό. Είμαι Αιγυδής από το 1945. Ναι. Τα έχουμε ξαναπεί. Όχι. Τα έχουμε ξαναπεί, λέω μαζί. Μια φορά, μωρέ, μια φορά, ναι. Κοίταξε αυτή τη φορά. Κοίταξε αυτή τη φορά, άμα θες να μιλήσουμε, επειδή είσαι μεγάλος και σε σέβομαι, να μιλήσουμε σωστά. Ακριβώς. Θέλω να με σέβεσαι. Ακριβώς. Πες μου. Αυτό το απαιτώ. Άντε, γεια! Γιατί το απαιτείς? Εγώ δεν απαιτώ. Εγώ είπα να μιλήσουμε σωστά. Και μου πες ναι. Και εσύ απαιτείς. Άσε ρε φιλαράκο. Πήγαινε και στο δωματιάκι να απαιτήσεις. Για σας. Καλησπέρα. Γεια σου Ταγκή. Ναι. Άντε, πάλι εσύ, λέγε. Όχι, θέλω να σου μιλήσω. Άντε, γεια, όχι, δεν θα μιλήσεις. Όταν θα πάω εγώ θα μιλήσεις. Πάρε τώρα και θα μιλήσεις. Πιακή ρε, πώς θα βάλουμε 10, άσχετα που μπορείτε. Θα βάλετε 4 γκολ. Λέξεις και όπως. για να τελειώνουμε να μην έχετε και αγωνία, 4-0 θα τελειώσει ο αγώνας. Και λέξεις όπως έλεος, σύκτος και λύπης. Δεν υπάρχει έλεος. Αυτές οι λέξεις. Λοιπόν, για να ξεκαθαρίσουμε, από... στείλτε τους στο Τζάνιο. Το πώς θα σας το πω εγώ. Γιατί οι δημοσιογράφοι θα το γράψουν αλλιώς. Θα σας πω πώς θα τους στείλετε. Θα τους στείλετε και τους 14 που θα παίξουν στο Τζάνιο. Το πώς τώρα, έτσι. Λοιπόν, στο μαχικές διαταραχές ο ένας. Από τις τρίπλες. Ο άλλος σπάσιμο της μέσης. Δεν πρέπει να πάει στο Τζάνιο. Μπράβο. Ο άλλος να κουτουλάει. Πάλι από τρίπλες, να κουτουλάνε. Άραγε θα τους στείλετε στο Τζάνιο. Δεν επιτρέπω σε παίκτη του Ολυμπιακού να πέσουν κάτω αυτοί. Και να πετάξετε την μπάλα around. Δεν θέλουμε fair play. Ξεβρακώστε τους. Θα τους σκίσετε αυτό που πρέπει να τους ξεσκίσετε. Κοιτάξτε, εμείς για να τελειώνουμε, εμείς Σαββάτο θα κάνουμε Χριστούγεννα. Και Τετάρτη στη Λίβερπουλ θα κάνουμε Πρωτοχρονιά. Κανονίστε. Παιδιά, από Ιμαλάια η εκπομπή. Έχει χιονίσει στην κορυφή. -6 και -7 και έχει και αύξηση. Αφού είπαν επιδείνωση του καιρού, έτσι δεν είπανε? Για να σας πω εγώ τη διαφορά, να σας την πω. -10 από Παναθηναϊκό, επειδή θα χάσει και στη Λεωφόρο από εμάς. Και -9 τα Χανούμια που θα χάσουν και στο Καραϊσκάκι. Πού είναι το σκορ που θες? Φέρτονται. Που έχεις τη... Μαγκελάστηκε το πέφτο μου. Έλα ρε, βάλα τα πέφτια και έλα στη Βουνορκοφή. Πού το λέει, Αλέκο? Τι λέει? Πάρτε καλά, ναι. Πού το λέει εδώ? Εδώ πέρα, Παιδιά, αυτή η εφημερίδα έχει πολύ γέλιο. Δεν βλέπετε ότι έχουμε παγώσει. Και γράφει εδώ, δεν χάνετε αυτό το double. Χιόνια στο καμπαναριό μου Χριστού. Οι άλλοι βγήκανε και πρωταθλητές χειμώνα, τα βαζελάκια. Και εδώ έχουμε παγώσει, -6, -7. Βαζέλια. Για πάμε να δούμε κάτι που μας ενδιαφέρει όλους και τα ξαναλέμε. Τα πάχη μου, τα κάλλη μου. Το καλοκαίρι έφτασε στα extra large με μαγιό, πολλά μαγιό και αξεσουάρ. Μαγιό ανδρικά, μαγιό γυναικεία, μαγιό μεγάλα μεγέθη και υπερμεγέθη. Και τώρα δωροχαρίσματα. Αγοράζετε 2, πληρώνετε το 1. Με κάθε 2 τεμάχια της αρεσκίας σας, από φούστες, μπλούζες, πουκάμισα, παντελόνια, πληρώνετε το 1. Το άλλο χάρισμά σας. Δωροχαρίσματα και άτοκες δόσεις. Extra large. Κηφισού 92 Περιστέρι. Παιδιά, δεν το ξέραμε. Άλλη φορά εμείς στην εκπομπή τη δικιά μας ενδιάμεσα να κόβεται και να δείχνουν τις χοντρές που αδυνατίζουν, δεν θα ξαναγίνει ποτέ. Άμα θέλουν να μπαίνουν στο τέλος. Λοιπόν, να πούμε. Καλησπέρα. Θέλετε βούρτσα? Ο ίδιος είμαι που θα πάρει πριν, μου είχε κλείσει ο Τάκης. Άντε, γεια, σε κλείνω και τώρα. Άσε να μιλήσει. Τη φιέστα την είδες, τη φιέστα του Παναθηναϊκού την είδες. Τη φιέστα, Στατάκη, άσε με να του μιλήσω, άσε με να του μιλήσω. Έλα εδώ ρε λαγουδάκι, ποια φιέστα μου ήταν που μπερδευτήκατε μεταξύ σας. Μίλα. Βάλτε στον κόλλο το κύπελο του Πόλο. Έλα
να δω, μωρή μάγκα, το τηλέφωνο σου τώρα που θα βγει στον αέρα, θα σου πω εγώ πόσο μάγκας είσαι. Καλησπέρα. Θα ήθελα να πω, να τα ακούσουν όλοι, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Κόκαλη. Και ο λόγος είναι ένας και δεν τον ξέρετε. Είχα ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας και με βοήθησε χωρίς να πει ποιος, που και τι. Ήταν ο μόνος που με στήριξε και οικονομικά και ηθικά. Αυτά τα ξέρετε ότι γίνονται? Τα ξέρουμε, φίλε μου, ότι γίνονται, αλλά... Είναι ο μόνος που με βοήθησε. Είχα σοβαρό πρόβλημα υγείας, δεν περπάταγα καθόλου. Ήταν ο μόνος που με βοήθησε. Τώρα είμαι μια χαρά. Μπράβο, αγόρι μου. Είμαι μια χαρά. Ο μόνος λόγος με έστειλε με δικά του έξοδα στην Αγγλία. Με δικά του έξοδα. Εντάξει. Κανείς άλλος δεν ασχολήθηκε μαζί μου. Όταν λέμε κανείς, είμαι παλιός αθλητής. Εντάξει, τώρα δόξα τω Θεώ, είμαι καλά. Δόξα τω Θεώ να λες. Αυτό είναι σημαντικό. Θέλω να τον ευχαριστήσω, αλλά δεν ακούω, παιδιά, να τον ευχαριστείτε κι εσείς. Δόξα τω Θεώ, εμείς καλά είμαστε, δεν έχουμε πάρει τίποτα ακόμα. Όχι για τέτοιο θέμα. Μα να σου πω κάτι, το πολύ το κύριε Λέσιο, το βαριέται και ο παπάς. Όπως ακριβώς στην περίπτωσή σου δεν απέτησε τίποτα, ούτε άφησε να διαρρεύσει έστω καν, έτσι δεν θέλει και γενικότερα ο πρόεδρος. Ας σας πω και τι ακριβώς είχα. Είναι γνωστό, μπορεί να το ξέρετε, το έχετε ακούσει κιόλας. Σίγουρα το ξέρετε, γιατί είχε γίνει γνωστό. Είχα γαμίσει τη μάνα του Τάκη. Το ήξερα, φιλαράκο. Τέλος πάντων. Τελικά δεν έγινε καλά εκεί στην Αγγλία που πήγε. Δεν τρέχει τίποτα. Έμπλεξε με τους άλλους. Τάκη μου εκεί στην Αγγλία που πήγε, έμπλεξε με τους άλλους τους γιατρούς και λέει τι έγινε εδώ, ομοειδεάτες. Δεν τρέχει τίποτα. Να ξέρεις όμως ότι στη ζωή όλα είναι μια ρόδα. Και αν ήσουν αρσενικός και είχες τα φρύδια που δεν τα έχεις, θα μπορούσες να με βρεις και να μου τα έλεγες από κοντά. Καλημέρα. Καλημέρα. Ναι. Να ρωτήσω ρε Τάκη. Γιατί παίρνουν τηλέφωνο και βρίζουνε? Δεν άκουγα, φιλέ. Γιατί παίρνουν τηλέφωνο και βρίζουνε? Εντάξει μου, την βρίζουνε, δεν βρίζουνε. Να ρωτήσω κάτι. Πόσο είναι η ώρα? Εσύ πες μου. Όχι, λέγε μου. Πού να ξέρω, μωρέ, λέγε. Δεν έχει τώρα εκεί πέρα να Όχι, δείτε? δεν έχω. Ετοιμάσαι ψάρα σε γαμίσω. Ναι, πάλι από πίσω. Γιάννη. Ναι. Ναι. Κουκλέ, εσύ από δεξιά. Κάρα μια ζωή ρε. Από δεξιά ποιος, εγώ ή αυτός? Δεξιά αυτός ο... Άντε, γεια! Τους ταχώνεις πολύ καλά, ρε. Εντάξει, η ομάδα μας ταχώνει και τα λέμε εμείς. Ναι. Έτσι συνέχισε. Έγινε. Μ' αρέσεις πάρα πολύ. Έγινε, Ευαγγελιό. Τους τα λες πολύ καλά. Εντάξει, Ευαγγελίτσα. Καληνύχτα. Ωραίο κούρεμα έχεις. Ναι. Κι άλλα έχω ωραία. Εκεί στο Κίζημενο εγώ, κάπου σε είδα, εκεί στη Λεωφόρο. Τι από πού την κλείδωσα, για πες μου. Ακόμα να καθόσουνα και θα είχαμε άλλα. Σώπα ρε φιλαράκο, πήρες τηλέφωνο να κάνεις τη μαγιά τώρα στην κόμενά σου που είναι δίπλα. Και δεν προλάβες να έρθεις εκεί πέρα να με δεις από κοντά. Πήρα τηλέφωνο στο σύνδεσμο, θα κατεβαίναμε 50 άτομα. Σώπα ρε φίλε, για ένα άτομο 50, ρε ποιος είμαι ρε, για δες κάτι μάκες ρε. Άντε γεια! Δες κάτι μάκες ρε. 50 θα κατεβαίνανε για μένα. Τι έγινε ρε Τάκη, καλά είσαι? Έλα, πες τι ομάδα είσαι, Παναθηναϊκός, λέγε. Πράσινο-αίματος είμαι. Άντε γεια! Γιατί δεν το πες με τη μία. Καλησπέρα. Για χαρά. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι. Είμαι ο προηγούμενος, ο πράσινο-αίματος που με έδιωξες, είμαι άντε γεια. Ναι. Και θέλω να σου πω κάτι. Άντε γεια! Δεν θα πεις τίποτα. Δεν του δείχνω τίποτα βάρος, γιατί ο άνθρωπος έφτιαξε Ριζούπολη. Ποια Ριζούπολη? Μόνο τη Ριζούπολη έπιαξε. Τακί. Τα 9 δις του αλουνού, του απατεώνα. Σε παρακαλώ πολύ, μη μιλάς, σε παρακαλώ, θα σε δω στο γήπεδο και θα τα πω. Εδώ θα μου τα πεις και θα πούμε και στο γήπεδο. Σε αγαπάω, σε εκτιμάω, είσαι πρόσεξε. Ρε, άκου να σου πω. Τάκη, είμαι πολύ παλιός. Και τι έγινε? Να σου πω. Δηλαδή και εγώ να πάω να βρω ένα δεκάχρονο. Τάκη, άκουμε. Να ακούσει ο κόσμος. Βρε, ένα λεπτό. Άκουσε με να σου πω, Τάκη. Ένα λεπτό, κάνεις λάθος. Είσαι παλιός λες. Τάκη. Είσαι παλιός. Θα σε δω στο γήπεδο την Κυριακή. Το Σαββάτο. Σαββάτο παίζουμε. Χριστόπουλος λέγομαι. Σαββάτο παίζουμε. Φίλος στη θύρα 7. Σαββάτο παίζουμε. Τάκη. Άκουσε με να σου πω, Σαββάτο παίζουμε. Ναι, όχι Κυριακή, γιατί Κυριακή θα δεις άδειο το γήπεδο. Τάκη. Ναι. Άκου να σου πω, μου το παίζεις έξυπνο σε μένα. Ούτε εσύ. Τσουκαλά. Άντε γεια! Επειδή θα ειδωθούμε το Σάββατο και δεν ακούς και μόνο μιλάς, θα τα πούμε το Σαββάτο.
Λοιπόν, ξαναλέω. Ήρθε με... Την Τετάρτη, φιλαράκο. Να τη δω. Την έχεις κάθε βράδυ και πέρα και μας τη δείχνεις. Κάθε πρωτάθλημα που παίρνω το βάζω εδώ και σας το δείχνω. Εσύ που δεν έχεις κανένα, τι να μου πεις εσύ. Εμείς έχουμε πολλά. Για πες μου, ποια ομάδα είσαι. Για δείχνω μας. Πες την ομάδα καταρχήν, γιατί τρέπεσαι ρε. Αφού δεν κατάλαβες ότι είμαι. Όχι, πού να καταλάβω. Εμείς έχουμε πάρει τη μεγάλη κούπα. Ποια είναι η κούπα. Έχουμε πάρει τη μεγάλη. Πες την ρε. Τη μεγάλη. Άντε γεια. Γιατί έχω και εγώ μια μεγάλη, να στη δείξω μετά. Είδα τη ΣΑΚ να ρωτήσει. Ναι, σώθηκε. Άμα πάρει την ευκαιρία τη ΣΑΚ, σώθηκε. Παίρνει εκπομπή του Ολυμπιακού να ρωτήσει αν θα φύγει ο Μπάγεβιτς. Μην τον παρεξηγείς, εντάξει. Ωραία, έτσι είναι. Αυτός δεν είναι άγγι, αυτός είναι φλόρος. Δεν ξέρω αν έχετε και φλόρους και δεν ξέρω. Καλά, φλόρους έχετε και εσείς, δεν έχουμε μόνο εμείς. Φιλαράκο, εμείς έχουμε. Επειδή είσαι ανεδέστατος, αλλά δεν θα σε κλείσω, θέλω να μιλήσω. Ναι. Οι φλόροι, πώς γίνονται και σε πηδάνε από μπρος και από πίσω, δηλαδή εντός και εκτός έδρας. Άντε, γεια! Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι τηλεόραση θα μιλήσω, φίλε. Ακούς. Ναι, τι τηλεόραση θα μιλήσω. Με λένε Κώστα, είμαι το Κολονάκι, τηλεφωνώ το Κολονάκι. Ναι. 6 εκατομμύρια είναι Ολυμπιακοί, αλλά 4 εκατομμύρια είναι ανόρθωση. Γεια, άντε, γεια. Τι είπες τώρα, τι είπες ρε Πισαμάρα. Μόνο και μόνο που είσαι από το Κολονάκι, καταλάβαμε και τι είπες. Από το Κολονάκι θες να μιλήσεις μωρέ. Έχουνε ξεκαρδιστεί οι φίλοι σου τώρα πέρα από αυτό που είπες. Τι είπε, 6 εκατομμύρια, εμείς 6 εκατομμύρια, τι είπες ρε. Ρε από το Κολονάκι, τι θα μπέρδεψες τα νούμερα, μπας έχεις μπερδέψει και τίποτα άλλο. Πού είσαι πάνω στο Κολονάκι, κάθεσαι. Από το Κολονάκι. Μέσα από το Κολονάκι. Κάθεσαι στο Κολονάκι. Το Κολονάκι. Τι έγινε. Μα από το Κολονάκι τέτοια μαγιά. Τέτοια μαγιά λόγου. Από το Κολονάκι. Καλησπέρα. Τι έχετε εναντίον του Κουκουέ, ρε παλιωμά. Θα σε περάσει ο λαός. Εμείς δεν έχουμε τίποτα με κανένα ακόμα, κοριτσάκι μου. Και αυτές τις φράσεις θα πάρετε τις λες εκεί μέσα στο σπίτι που μαζεύεστε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Τάκη. Ναι. Ο πρώτος αγκτζής είμαι που σε πήρα και με έκλεισες. Τι έλεγες επάνω και σε έκλεισα, για πες μου. Ήθελα να σταθώ τώρα στο θέμα που μιλήσαμε τον προηγούμενο. Γιατί. Θέλω να μιλήσουμε λίγο ανθρώπινα. Πληρώνω και απαιτώ να με αφήνεις να μιλήσω. Το απαιτείς στο σπίτι σου, άντε γεια. Σε κόβω και να μην πληρώνεις. Να σου πίνουν τα λεπτά στην τσέπη σου. Να τα δώσεις στον Ντέμι. Όπου έχουμε σύνδεσμο είμαστε το κουμάντο, διαφωνείς? Τι είστε? Είμαστε το κουμάντο. Δηλαδή? Το κουμάντο της περιοχής ρε παιδί μου. Για εξήγησε το κουμάντο, για πες μας που κάνεις κουμάντο δηλαδή. Πες το, τι εννοείς. Τι εννοώ? Ναι, δεν κατάλαβα, πες το. Ότι δεν μας μιλάει κανένας, να εννοώ ρε Τάκη. Πού ρε αγόρι μου δεν σου μιλάει κανένα. Παντού. Καλά. Τώρα... Θέλει να μιλήσουμε, Μαγκιά είναι αυτό τώρα. Δεν είναι μαγκιά. Τώρα τι παντού δεν σου μιλάει κανείς. Βγαίνεις στην εκπομπή. Πόσο χρόνο είσαι? 25. Ναι, και πού την έχεις τη μαγκιά σου? Πες μου, πού. Ρε Τάκη, αφού βγαίνεις στην εκπομπή και λες ότι είναι καταγόγια και θυμάσαι φίλοι. Άντε γεια! Καταρχήν είπα δωματιάκια. Πάει. Έτσι. 50 πόντους διαφορά. Για μένα 50. Για σας είναι 42. Τόσο. Για κοιτάξτε, τόσο είναι. Τόσο είναι. 42. Έτσι. Και το 35 είναι πιο μικρό. Το 35 είναι το μαύρο. Και το 42 είναι αυτό. Εντάξει, για να μην λέτε ψέματα. Αυτό εδώ είναι 42 πόντους. Να το. Διάβασε. 42. Και το μαύρο είναι 35. Οι 5 πόντους διαφορά είναι από το στομάχι μέχρι το λαρύγγι. Καλησπέρα. Θα δούμε και αυτά θέλεις. Έλα ρε Τάκη. Τάκη, συνονόματος Παναθηναϊκός, από Γαλάτσι. Έλα ρε Παναθηναϊκό. Τάκη ρε φίλε, να σου πω κάτι. Άντε για, φτάνει ρε, φτάνει. Περιμένω και Ολυμπιακή. Προδοκίαση και έπρεπε να είσαι β' εθνική. Είσαι Ευρωμιάρης εσύ. Σαν ομάδα ρε παιδί μου, είναι Ευρώμικη η ομάδα σου. Τι να έχω κάνει στην Ευρώπη? Η ομάδα σου είναι Ευρώμικη ρε παιδί μου. Σε έχουν πιάσει στα πλάσα να πάρεις παιχνίδι με τον Ηρακλή με τα λεφτά στα λουλούδια. Ωραία, μην πάμε σε άλλα. Όχι, σε έχουν πιάσει. Όχι, θα το πεις και να πάμε όπου θες. Σε έχουν πιάσει.
Με έχουν πιάσει, εντάξει. Αφήστε μια βρώμικο. Άντε, γεια. Έλα. Ναι. Ακούς. Ακούς. Ακούω. Τι γίνεται με τον Ολυμπιακό. Φιλαράκο, θα μας πεις το όνομά σου και τι ομάδα είσαι να δούμε τι θα γίνει με τον Ολυμπιακό. Βλέπω ότι η ομάδα δεν πάει καλά, καθόλου καλά δεν πάει. Ούτε όνομα είπες, ούτε τι ομάδα είσαι, μας είπες. Εγώ είμαι Ολυμπιακός. Το όνομά σου πες. Νίκο με λένε. Μπράβο Νίκο, μου λέγε τώρα εσύ. Λοιπόν, Ναι. η μόνη ρίση τέτοια είναι να πάρω με το φυλακούρι για προπονητή. Γέλα τώρα εσύ. Γέλα. Γιατί έτσι πρέπει να γελάσεις. Σαν βλάκας που είσαι. Ολυμπιακός. Όχι, φιλαράκι, να σου πω κάτι. Ναι, πες μου. Είμαστε μια παρέα εκεί στην Εόλου. Ναι. Άκου να δεις τώρα. Σου λέω και τοποθεσία, έτσι. Ναι. Εόλου 88 είμαστε. Μια παρέα. Είναι κάποια γαβρόπουλα, κάποια χανουμπάκια, κάποια βαζελάκια. Ναι. Συζητάμε κάθε πρωί. Μάλιστα. Άκου να δεις τώρα θα σου πω. Ναι. Και όποτε γουστάρεις, έλεγε καφέ. Όποτε γουστάρεις, όποτε κάνεις κέφι. Αύριο το πρωί. Τι ώρα Θα πας. έρθεις? Τι ώρα πας. Άκου να δεις, εμείς έχουμε πάγκους εκεί. Τι έχετε. Εόλου, πάγκους ρε παιδί μου. Πάγκους. Πλανόδιοι μικροπολιτές είμαστε. Α, ναι, αλλά πού θα σε δω. Ποιο πάγκο έχεις. Με πετσέδες, θα με δεις. Ναι, εντάξει, θα σε δω. Τι θα φοράς για να σε δω. Ακούς. Ναι, τι θα φοράς για να σε δω που μου λες θα σε δω. Πού, αφού είναι πολύ. Θα φοράω. Δεν χρειάζεται να φοράω. Μόλις έρθεις. Θα με δεις εσύ δηλαδή. Εντάξει, ωραία, πάμε παρακάτω. Θα σου πούνε. Ναι. Άκουσε με λίγο. Ακούω. Σήμερα Ναι. είχατε τύχη. Συμφωνείς ή διαφωνείς, πες μου. Εγώ φιλαράκο, άκουσες την πας στην αρχή. Άστα φιλαράκο, συμφωνείς. Άντε γεια! Όπως σου μιλάω θα μου μιλάς. Εμένα μου πεις στο φιλαράκο, αυτά στους πάγκους με τα χανουμάκια και στον καφέ που πίνετε με τα βαζελάκια. Εντάξει. Καλησπέρα. Χωρίς αλλιοπούτσα. Έλα να σου πω κάτι, ρε. Έλα να σου δείξω εγώ κάτι. Περίμενε. Τέτοια σου έχω δώσει εγώ εσένα. Τέτοια. Καταλαβες. Χάνο μου βάζελε. Και ό,τι άλλο είσαι. Τέτοια είναι. Κοίτα. Τη βλέπεις. 3 έχεις φάει και 2 άλλος 5. Καλησπέρα. Λέγε. Παύλος. Λοιπόν, είμαι Παναθηναϊκός, αλλά τον Άντε γεια! Τη μαγιά στο Βαρδινογιάννη στο Τζίγκερ που έλεγες yes men. Καλησπέρα Παύλος, σοπάρε βαρύ και όχι. Σοπάρε. Τέτοια μαγιά και από κάτω κλούβες και μετά πετάτε φωτοβολίδες. Καλησπέρα. Ναι, γεια σου Τάκη. Γεια. Παναθηναϊκός είμαι. Έλα βρεις, έλα. Όχι ρε φίλε, γιατί να σε βρίσω. Άντε γεια, άσε έτοιμος. Δεν θέλω σήμερα, άσε. Και πιο πολύ για μας. Πέρα. Για πες μου λίγο, τι έγινε για την τραβάει η ομάδα. Λέγε φίλε. Ο Γιώργος είμαι, ο φίλος σου. Ο Γιώργος, φίλος που κάτω Πασαλιμάνι. Σε πάω συνέχεια. Δεν άκουρε φιλαράκο. Είμαι ο Γιώργος, ο φίλος που σε παίρνω από το Πασαλιμάνι συνέχεια. Τι πάθαμε σήμερα για την τραβάει η ομάδα, για πες. Άντε γεια! Άστε ρε. Κώστας λέγομαι. Ο Λιζαντέπε σας αρέσει. Άντε γεια. Ρε κοροϊδάκι. Ρε μη μου φεύγεις ρε. Μη μου φεύγεις ρε καμπότο. Ρε κοροϊδάκι. Ποιος ο Λιζαντέπε ρε. Αυτός που ήταν ο Καζαπούπου. Γι' αυτό λες. Τον πέναντι που... Άστονα το... Το γκολ που έβαλε στο Καραϊσκάκι που ήταν η μπάλα από το out έξω. Ήτανε out. Το ίδιο θα φας και την επόμενη αγωνιστικά Τι είναι, άντε γεια! Δεν μου λες εμένα άντε γεια. Άντε γεια! Και ποιος είσαι ρε. Και ποιος εσύ. Δεν κατάλαβα. Καλησπέρα Τάκη. Γεια. Πιο δυνατά φίλε. Τώρα μ' ακούς τώρα καλύτερα. Αμέ. Τι έγινε, πώς σου φάνηκε το παστελάκι απόψε. Σ' άρεσε, το ευχαριστήθηκες. Ποιο, πες μου, ποιο. Τα παστελάκια πώς σου φάνηκαν απόψε. Πες μου τι ομάδα σε φίλε. Τι ομάδα είμαι, αυτή που παίζει. Μάλλον αυτή που. Μπερδεύτηκες, μπουκωμένος είσαι. Άντε γεια, μπουκωμένος είσαι. Δεν μου λες Τάκη, αυτό το παραμύθι πια, ότι ήμασταν η ομάδα της Χούντας, δεν μπορείς να το σταματήσεις. Τι ήσουν αγόρι μου. Αυτό που λες το Τη παραμύθι. Βίκη Μοσχολιού τη συγχωρημένη την ξέρεις. Λέγε. Η ομάδα της Χούντας ήσασταν... Άντε γεια! Πουστράκι, δεν μπορεί να απαντήσεις. Για σένα λέει. Για σένα λέω.
Λέω για σένα. Για το εσένα κουμπάρο όμπα. Μεγάλη. Άντε, γεια! Τι να στείλει, τι να ξέρω εγώ ρε. Ξέρετε. Εγώ αγγλής είμαι. Ναι. Λοιπόν, Τάκη, μάλλον δεν αντέχεις το διάλογο και όλο μας κλείνεις. Ποιο διάλογο, αυτό που είπε ο άλλος... Άντε, γεια! Εμένα δεν μου λέτε ψέματα. Εμένα ψέματα δεν μου λέτε. Κρυώνεις με βιδεβασμούς. Όχι ρε φλάκο, και θα έχω αγκαλιά την αδελφούλα σου. Γεια σου. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Τάκη. Ναι. Καλησπέρα, Φιλιππά, ο Πέτρος είμαι. Γεια σου, Πετράν. Λοιπόν, εγώ θα σου απαντήσω σε αυτό Τάκη που είπες προηγουμένως. Ποιο? Αν θα παίξει ποδόσφαιρο. Με μια ερώτηση. Εσύ μπορεί να απαντήσεις ό,τι θες. Να απαντήσει ο Πέτρος, εντάξει. Με μια ερώτηση. Ναι, ακούστε το, απάντηση με ερώτηση, άντε λέγε. Ναι, γιατί. Ναι, λέγω, όχι, λέγε. Πιστεύω ότι θα είναι έξυπνο. Λοιπόν, άντε, ναι. πέρσι στο Καραϊσκάκι, ναι. Κατά τη γνώμη σου, όχι το κύπελο που χάσαμε, δικαίως, εννοείται. Πάμε στο άλλο που κάνει τη σέντρα το out. Άστα! Άντε, γεια! Άντα. Ορίστε. Φορτωμένο σε βλέπω σήμερα. Γιατί. Δεν ξέρω. Εσύ τι είσαι, ξεφορτωτός. Εγώ είμαι πολύ relax, το ξέρω το αποτέλεσμα. Τι είσαι? Πολύ relax. Τι είσαι? Relax. Άντε, γεια! Τι είπε ρε? Relax. Α, νόμιζα πολύ relax. Μιλήσεις. Όχι, ας πω κάτι. Στο αεροδρόμιο και εγώ θα σου πω. Στο αεροδρόμιο ποιοι φίλοι δεν είχαν πάει. Επειδή εγώ παίρνω τηλέφωνο. Και υποδέχτηκαν την αποστολή του Παναθηναϊκού. Κάτσε λίγο. Κάτι είπε για τηλέφωνο ότι πήρε. Παναθηναϊκό δεν με ενδιαφέρει. Έλα. Δεν μιλάω για Παναθηναϊκό και δεν με ενδιαφέρει. Φιλαράκο, στην Ελλάδα δεν είμαστε. Άκου να σου πω κάτι. Οι φίλοι του Παναθηναϊκού στο αεροδρόμιο ξέρεις τι ζητάγανε. Έχεις υποχρέωση να μ' ακούς γιατί εγώ πληρώνω. Άντε, γεια! Είναι επιλογή σου. Δεν πάει να πει ότι αυτές που θα πάρει τηλέφωνο θα κάτσει να ακούσει με τις μαλακίες του. Είναι επιλογή σου να πάρεις. Δεν είναι εγώ σπίτι σου με κανένα πιστόλι και σου λέω πάρε. Ξέχασέ το αυτή τη μαλακία που είπες. Λοιπόν... Εμπρός! Έλα. Καλησπέρα. Τι έγινε? Πιο δυνατά, φίλε. Έλα. Καλησπέρα. Άντε, γεια! Ας το έλα, ρε. Έλα, εσύ ήρθες με την αστυνομία, τι έλα. Εγώ πες τα. Αεξής δεν είσαι. Αεξής απ' όλα, είμαι ο Σπήλιος από Φιλαδέλφια. Ο Σπήλιος. Σπήλιος από Φιλαδέλφια. Ο Σπήλιος από Φιλαδέλφια. Πολύ δυνατός αεξής. Πού στα χέρια ή στα κολομέρια? Να σου πω κάτι. Άντε, γεια! Άσε, εδώ δεν μιλάμε για δύναμη, ρε. Ρε, τι μου εμφανιστήκατε τα μπρατσάκια σήμερα εδώ πέρα. Εδώ μιλάμε για ποδόσφαιρο. Πολύ δυνατός. Ο Σπήλιος. Ο Κωστάκης είμαι πάλι. Εκεί ψηλά, στη θύρα 13. Άντε, για Κωστάκη και ανέβα! Να μετράς κι εσύ, ένα-ένα. Κωστάκη 21 χρονών. Τέτοια ώρα μην πίνεις, ρε φιλαράκο. Τέτοια ώρα στην ηλικία σου έπρεπε να είσαι έξω με καμιά πιτσιρίκα. Και όχι να θες να είσαι ψηλά στη 13 για να μετράς 3-3 τα γκολ που τρως από το θρύλο. Καλησπέρα. Έλα. Λέγε. Τι κάνεις? Σήμερα θα σας αφήσω να βρίζετε, λέγε. Δεν θα βρίσω. Λέγε μωρή πουτάνα, λέγε. Άντε, γεια. Τώρα 40 χρόνια άνθρωπος πόσο είσαι και λες... Περίμενε ρε φιλαράκο. Βρε και 100 να είμαι και στον τάφο να πάω θα το φωνάζω. Και θα λέω ότι είστε βρώμικοι και ομάδα της Χούντα. Τι να φωνάζεις, ποιο... Άντε, γεια. Άντε, γεια φίλε, γιατί είσαι καλός συζητητής, αν δεν μ' ακούς. Λοιπόν, άκου το. Γιατί να πειράξει. Τα φασόλια πειράζουν, φιλαράκο. Λέγε. Πόσο βαθμούς έχετε στο Champions League? Α, στο Champions League, μάλιστα. Πόσα γκολ έχετε πάλι? Πες τα, εσύ θα τα πω εγώ μετά. Γιατί βλέπω ότι είσαι μπήκες φορτσάτος τώρα. Ναι, φορτσάτος. Ναι, φορτσάτος. Άντε, γεια! Φορτσάτος αλλού όχι εδώ. Αλλού φορτσάτος. Στο σπιτάκι σου. Εδώ όχι. Γιατί δεν μπορείς να μπεις φορτσάτος σε έναν Ολυμπιακό. Γιατί ο Ολυμπιακός σου έχει κάνει αυτά που ξέρει η ομαδούλα σου και το σύστημα το... Καλησπέρα, το αποθετικό σου. Τακί. Έβαλα 3 εγώ και εσύ λες ότι έπαιξε μπάλα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Τακί. Ναι. Τι κάνεις? Καλά. Ήρθαμε, σας ρίξαμε 3, τι άλλο έχεις να πεις? Πότε? Εγώ με Ρόζερμπορκ βασικά.
Και μιλάς όσο ωραία τα ελληνικά, ρε φίλε. Ναι, τα ξέρω, τα έμαθα εδώ πέρα με εσάς. Πολύ καλά τα ελληνικά. Ναι. Πες μου και τι ομάδα είσαι. Θα έρθετε, Ρόζερμποκ σου λέω. Την άλλη πες μου, έλα λέγε τώρα, πες την άλλη. Σοβαρά σου μιλάω, Ρόζερμποκ. Θα πεις την άλλη ομάδα ή θα σε κλείσω. Πάω είμαι. Άντε γεια! Κοτούλα. Έλα, να μιλήσω. Να μιλήσετε προς Θεού. Μπορώ να μιλήσω. Μπορείτε. Τι ομάδα είσαι. Εγώ. Ναι. Όχι ο άλλος. Εγώ είμαι ΑΕΚ. Μπορώ να μιλήσω. Ωραία, μιλήστε. Μην τρέπεσαι, λέγε. Δεν είναι ντροπή. Στο Τάκη θέλω να μιλήσω. Όχι, και στους δύο θα μιλήσεις. Εδώ που πήρατε, δεν πάω να πάω σε ένα σπίτι, αλλά λέω, μιλάω μόνο στο νοικοκύριο. Μιλάμε μόνο στη γυναίκα σου και να μην μιλάμε σε σένα. Δηλαδή θα το δεχτείς να μιλάμε μόνο στη γυναίκα σου. Θα το στο σπίτι και να σου λέω θα ήθελα να μιλήσω με την κυρία σου. Δεν γίνεται αυτό. Θα δεχτείς να μιλάμε μόνο στη γυναίκα σου. Άμα δεχτείς, μιλάμε μόνο σε μένα. Πάμε, να μιλήσετε εδώ. Όχι, θα το δεχτείς. Να έρθω στο σπίτι σου και να μιλάμε μόνο στη γυναίκα σου. Και όχι σε σένα. Θα το δεχτείς. Άντε γεια. Άστον αφού το δέχτηκε. Τι λέει, τι λέει ο άνθρωπος. Είπε να μιλάω μόνο στη γυναίκα του. Τι λέει ο άνθρωπος. Ναι. Ναι, καλησπέρα. Ένα λεπτό. Εγώ από την Κόρινθο τα 6 της δυνάμω μες στο σπίτι σου. Μες στο σπιτάκι σου. Παράκατο, λέγε. Έλα, Τάκη, τι έγινε. Ναι, καλά, λέγε. Από Ηράκλειο τηλεφωνώ. Από Ηράκλειο, Κρήτης. Ναι, έλα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα εγώ είμαι ΑΕΚ. Πες μου. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω σοβαρά τώρα. Μου λένε εδώ φίλοι μου, δεν ασχολούμαι και τόσο πολύ. Τι έκανες... Κάτσε, δεν σ' ακούω, λέγε. Ακούς τώρα. Ναι, ακούω, λέγε. Μου λένε κάτι κολλητοί μαεκτζίδες τώρα πορωμένοι και τέτοια ότι έκανες τον νεκρό σε κάτι κάδους. Τι να φτάσουμε. Άντε γεια και εσύ από το Ηράκλειο. Καλησπέρα. Έλα, ρε Τάκη. Έλα. Θα ακούω το σινιόρα και φωνάει. Τι φωνάει. Λέγε τώρα εσύ, λέγε. Εγώ είμαι Βάζελος. Έλα, ναι. Πες μας και εσύ τώρα αυτό που έλεγε ο άλλος. Έβγαλατε φωνή φέτος. Τι βγάλαμε. Βγάλατε φωνή φέτος. Δεν βγάλαμε μόνο φωνή, βγάλαμε και... Άντε γεια! Αυτό βγάλαμε. Χρόνια ολόκληρα, κορόιδο. Που θα μου πεις άμα βγάλαμε φωνή. Οι δικές σου οι φιλάδες έχουν βγάλει φωνή. Κορόιδο. Που πας και αγοράζεις. Πάτε τους. Τα πήρατε. Πάει αυτό. Νύχτα της Κομμωδίας. Τις είδαμε. Πάει κι αυτή. Θα τους λιώσαμε. Φάγατε φασολάδα. Φάγατε. Έτσι. Πρόβλημα. Παίζει την ομάδα σου. Απλά θέλω να σας βλέπω. Δεν γίνεται τώρα δουλειά μου. Έχεις τρακ. Ωραία. Όχι, δεν πάθουμε τρακά. Έλα, με βλέπεις, έλα. Με βλέπεις και όρθιο. Λοιπόν. Εσείς που με σκοτώσατε, με βλέπεις και όρθιο. Δεν βλέπω το κεφάλι σου, Μαντσάκη. Βλέπεις το άλλο, λέγε. Το άλλο δεν με ενδιαφέρει. Είναι δικό σου. Άντε γεια! Σε ενδιαφέρει από Ολυμπιακούς. Σε ενδιαφέρει. Δηλαδή, εσένα σε πείραξε που πήγαν κάποιοι οπαδοί της ΑΕΚ και παρακαλέσαν κάποιους... Όχι μόνο αυτό, όχι μόνο αυτό. Βγαίνατε στο Σπορ FM να στα πω, μωρέ, και λέγατε, το θυμάστε τον Μανολά τον Ινιάδη. Το θυμάστε, πάρτε το. Άντε γεια! Καταλάβατε, πού πήγε τώρα ο Μανολάς. Εδώ είμαι εγώ, εδώ είμαι. Βρε, άντε γεια ρε που θα κάτσουμε να μιλήσουμε. Καλησπέρα. Ναι. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Λοιπόν, δεν θέλω να πω πολλά. Αλυσμόνητο θα μείνει το δεύτερο γκολ του Μπασινά. Άντε γεια! Αλυσμόνητο. Ξακώσαμε το εργάλειο, έτσι. Κάτι τελευταίο έχουν μείνει. Καλησπέρα. Γεια σου, Τακί. Άντε πάλι. Με έχεις κλείσει 2 φορές. Θέλω να σου μιλήσω. Ωραία, σου είπα την τρίτη να σε αφήσω. Πρόσεχε τι θα πεις. Ναι, δεν πρέπει να βρίσω. Τι δεν πρέπει να μιλήσεις. Όχι, δεν πρέπει να βρίσω. Λέω με έχεις κλείσει 2 φορές, είναι αμαρτία να χρεώνουμε, έτσι. Σιγά. Θέλω να σου ζητήσω μια χάρη, θέλω να σου ζητήσω. Τι χάρη. Τίποτα, δουλεύω. Τι ομάδα είσαι. Είμαι Παναθηναϊκός είμαι. Δουλεύω courier. Τι κάνει. Δουλεύω courier. Ναι. Και τέτοιο, και έχασα το μηχανάκι μου στο πέσιμο. Και τι είναι εδώ πέρα. Και θέλω σε παρακαλώ να γίνει να το πάρω πίσω. αντικείμενα εδώ, τι. Όχι, εντάξει, θέλω να σε παρακαλέσω να γίνει να το πάρω πίσω γιατί δεν μπορώ να δουλέψω. Πού το έχασες. Εκεί στο πέσιμο, στην Ηλιούπολη. Στο πέσιμο. Πας καλά ρε. Γιατί. Τι είναι αυτά που λέτε. Ποιο πέσιμο. Εκεί στο πέσιμο που πήγαμε να σας κάνουμε. Έχασα το μηχανάκι μου και τώρα δεν μπορώ να δουλέψω και το θέλω πίσω. Μυαλό δεν είχες. Εντάξει, το ξέρω. Τι να σου πω τώρα. Πάντως στο γήπεδο να σου πω κάτι δεν πρέπει να ξαναπάω από εδώ και πέρα. Τέλος. Έτσι, τουλάχιστον να μην πας, όχι στο γήπεδο να πηγαίνεις φίλε, τέτοιες βλακές να μην όχι, δεν πρέπει να ξαναπάω στο γήπεδο γιατί εντάξει, ήσασταν 50 και εμείς 250 και μας κυνηγήσατε. Έτσι. Και δεν πρέπει να ξαναπάω. Αυτά εγώ δεν τα ξέρω.
Εντάξει, εγώ που ήμουν μπροστά τα Και είδα. εσύ τι πήγες με την πίτσα, πώς το λένε, τι κουβαλάς. Όχι, το είχα βγάλει το κουτί. Α, το έχεις βγάλει, είσαι και ξυπνούλης. Να δω πώς γίνεται. Είσαι και ξυπνούλης, το έχεις βγάλει το κουτί κανένα πιο γρήγορο, Ναι, γι' αυτό. Α, γι' αυτό. Και μου πήραν το μηχανάκι και τώρα δεν ξέρω αν έχει καεί, αν υπάρχει ακόμα, αν υπάρχει, ξέρω εγώ, μήπως γίνεται να επικοινωνήσει. Πήγες στην πυροσβεστική. Να ρωτήσεις, πού να ξέρω εγώ. Τι να σου πω, εγώ στο γήπεδο δεν ξαναπάω. Εντάξει. Να μην, ρε φιλαράκο, είπαμε κάτι, τώρα είπαμε, δείξαμε εδώ κάτι βιντεάκια της αγγελάσουμε, να σε νικήσω, να νικήσω, όποτε νικήσεις, κάθε 100 χρόνια όποτε νικάς, μέχρι εκεί είμαστε. Τα πεσήματα μου μάθες και πόσα χρόνια είσαι, ρε. Εγώ 24. Πού έμαθες τα πεσήματα, πού τα μάθες μόνο. Τα πεσήματα όλο σου κάτω, στα πεσήματα που σέρνεσαι είσαι, στα αυτά έχεις μάθει. Μίλα μου, ρε. Τι να πω, τι να πω. Το μηχανάκι μου θέλω πίσω να πω, τι να πω, γίνεται να το πάρουμε πίσω. Τι μηχανή είναι, ρε. Ένα παπάκι είναι, ένα άστρα. Άστρα. Ναι. Χρώμα. Μαύρο. Μαύρο. Ναι. Τώρα θα γίνει πιο μαύρο, φίλε. Τι να σου πω, πότε δεν Τώρα κάνω έχει γίνει ντρέπομαι, γιατί ήσταν 50, όπως είπα, και ήμασταν 250. Δουλειά πας τώρα. Πώς? Δουλειά πας. Τώρα πώς θα πάω στη δουλειά, θα με διώξουν. Θα μεταφέρεις πίτσες με τα πόδια τώρα. Εντάξει, τα εκεί. Τι εντάξει. Θα επικοινωνήσουμε ξανά. Ποτέ δεν θα επικοινωνήσουμε. Εντάξει. Και μην ξαναπάρεις. Εντάξει, γεια. Θες και τα πεσήματα, προμάρα σου. Ρε τι τραβάμε. Μαύρο. Το έκανες τώρα κάρβουνο. Έλα, παιδιά. Ναι, ναι, σ' ακούμε. Γεια σας, από Γερμανία σας παίρνω. Εγώ σήμερα όλοι από εδώ φαίνεται παίρνω με τηλέφωνα. Ωραία. Θα μου πείτε εσείς από ποια πόλη παίρνω. Ντίζελντορφ. Έχασα. Λοιπόν, έχουμε 60.000 φιλάθλους. Από τον Ταχάου. Έχουμε προπονητή, ο οποίος έχει πάρει τις άμυνες. 70.000. Έχει πάρει πρωταθλήματα. Ναι. Στον Ταχάου έχεις πάει, ρε φίλε. Και έχουμε παίχτες τους οποίους θα θέλατε να έχετε εσείς. Για πέστε μου ποια ομάδα είναι. Στον Ταχάου έχεις πάει. Έχω πάει στον Ταχάου, ναι. Άντε, γεια! Δεν μπορώ να συζητάω με άνθρωπους που έχουν επισκεφθεί τον Ταχάου. Τι ομάδα έχεις, αλλά γιατί κλείνει η φωνή σιγά σιγά δεν ρωτώ. Ακράτητος. Άντε, γεια! Τι ακράτητος, παιδιά. Δεν έχασες εδώ μέσα. Ναι, το θυμάμαι. Πες μου την παιχτικότητα. Τι, παιχτικότητα. Πες μου την παιχτικότητα του Ολυμπιακού σήμερα ή των άλλων τις άλλες φορές που παίζει με τον Παναθηναϊκό. Σύγκρινε το. Ναι, τι να πω, για πες μου, τα παίζω εγώ με σένα δηλαδή. Άσε με μένα. Άσε να σ' αφήνω. Εσύ δηλαδή σήμερα ήσουν Ρόζεμπορκ. Βέβαια, πάντα. Άντε γεια! Άντε γεια, ρε. Κάτσε γιατί έπεσε και η καρέκλα. Μάλιστα. Ακούσαμε και αυτό, μαγκές. Ο φίλος του Παναθηναϊκού, ο Γιώργαρος, ήταν Ρόζεμπορκ σήμερα. Το όνομά σου. Κώστα. Ρε Κώστα, και πες μου, δεν έχω δίκιο. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Ναι. Δεν έχεις δίκιο, όχι. Δεν έχω δίκιο. Να σου πω, θυμάσαι το 4-2 του Γαύρου που προηγούμασταν 2-0. Και τι έγινε τότε. Τι έγινε, το κλάδεμα του Καραπιάλη. Το κλάδεμα του Καραπιάλη. Ναι. Το πέσιμο το βρώμικο θες να πεις που έπεσε όλος παραμύθι. Ποιο παραμύθι. Το κλάδεμα ρε σου λέω να πούμε που τον πήρα. Ρε άκου τι σου λέω εγώ, το κλάδεμα που λες εσύ ήταν 4 γκολ το κλάδεμα. Δηλαδή ένα κλάδεμα, άντε να πω ότι έχεις δίκιο. Ήταν για 4 γκολ. Να σου πω κάτι, ο Καραπιάλης τότε όταν έκανε το κλάδεμα είχε κίτρινη. Και το κλάδεμα που έκανε ήταν για κόκκινη κάρτα και δεν πήρε ούτε κίτρινη και συνέχισε το παιχνίδι. Ενώ εσύ... Τι θα μου πεις για τον Παπαδάκο, το θυμάσαι τον Παπαδάκο καλά. Εσύ πόσο χρόνο είσαι ρε Κώστα. Εγώ πόσο είμαι, 21. Ναι. 21. Άρα και δεν μπορώ να σου θυμίσω για το ΔΕΔΕ, παλιά. Όχι, δεν μπορείς. Άντε γεια που δεν μπορώ. Καλησπέρα. Μ' ακούς? Λέγε ρε, μ' ακούς? Άντε γεια ρε. Ρε να πεις τη μάνα σου και τον πατέρα σου. Βγήκατε. Με τον Παναθηναϊκό βγήκατε. Βεβαίως, με τον Παναθηναϊκό. Με τους βαθμούς του Παναθηναϊκού. Ρε σου λέω αφού παίρνω πρωτάθλημα ρε φιλαράκο. Ρε Φώτη, ένα λεπτό ρε γάμο. Κάτσε ρε, περίμενα να σου πω. Εγώ σαν πρωταθλητής βγαίνω. Δεν έχω ανάγκη τους κολοβαθμούς που παίρνεις στα προγραμματικά εσύ. Τώρα βγαίνεις μωρέ, τώρα βγαίνω. Ρε στα 10 χρόνια εγώ δεν το συνέχεια.
Συρμαγιά με τους βαθμούς του Παναθηναϊκού κάνατε στην Ευρώπη. Ρε Φώτη, εγώ σε... μου φαίνεται φοράς πιτζάμες, δεν φοράς παντελόνια. Φοράω και ζινάκι και πολύ ωραίο t-shirt Ασλάνης. Τι πες? Φοράω t-shirt Ασλάνης, πολύ ωραίο. Τι λέω, Ασλάνης? Και φοράω τζινάκι. Άντε γεια! Τι Ασλάνης μου, τι είναι αυτά που λες μου ρε, φραγκόκοτα. Ρε με μένα μιλάς ρε, ποιος Ασλάνης ρε? Καλησπέρα. Καλησπέρα, Τάκη. Πάλι ο ίδιος. Ναι, και πράσινα άλογα. Άντε γεια! Όχι, άστον, άστον. Όχι, μοιραστεί. Πήγε. Φεύγουν. Έλα φίλε Γιάννη, λέγε ρε Γιαννάκη, πες μου. Μην μου τις κλείνετε. Μην μου τις κλείνετε. Μην τις κλείνετε και να λέω όταν λέω τα ξαντεγιά. Ξαναπάρε ρε μεγάλε να μας πεις το πείμα σου. Για ξαναπάρε. Τάκη, έλα, σου πω άμα μου είσαι από το υπερπέραν, έλα εδώ. Μιλάμε τώρα εκεί. Με το κάθε επικραμμένα καθόμαστε να μας πάνε τα νεύρα μας. Πώς θα γίνει δηλαδή? Τι να πει για Ολυμπιακό? Τι? Απλά έχει φάει ξύλο από τη γυναίκα του και δεν ξέρει τι να πει. Αυτό είναι. Που θα σου πω εγώ και που είναι η γυναίκα σου. Στο 802. Μην μπαίνει. Εντάξει, Τάκη. Όχι, του λέω εγώ ρε, εγώ παίρνω την και σε βράζει το λόγο από μένα. Εντάξει τώρα, μην με τρελαίνεις τώρα. Τι να τρελαθούμε με τους τρελούς. Μην με τρελαίνεις τώρα, μην τα πεις. Λοιπόν, κάτσε τώρα γιατί θα τα ακούσετε καλά τώρα. Με τα μηχανάκια πότε θα έρθετε? Δεν έχετε εμπιστοσύνη τελικά, όχι μόνο στην ομάδα σας και αυτά που είπα πριν, ούτε στην ελληνική αστυνομία. Δεν σας έφερε μια χαρά. Τα μέτρα δεν ήταν τέτοια. Τι άλλο θέλετε, τι φοβάστε? Τι φοβάστε? Ο Πειραιάς είναι άνοιξη τώρα, δεν έχει τρικυμία. Μην φοβάστε, μην είστε λαγοί συνέχεια. Και ρόμπες. Λοιπόν, μισό λεπτό. Βαζελάκια, κάνατε όλοι. Ελάτε μια φορά με τα μηχανάκια. Ελάτε! Κότες! Λοιπόν. 3.500 εισιτήρια. Τα δύο τα δώσατε πίσω. 1.200 άτομα είχατε έρθει. Όχι και παραπάνω, μην νομίζετε. Σκόρπιοι ήσασταν. Σκορποχώροι ήσασταν. 5.000 εμείς. Λοιπόν, ξανά συγχαρητήρια στον αρχηγό του Ολυμπιακού, τον Ντόμιτς, και σε όλη την ομάδα μας, στους προπονητές μας, τον προπονητή μας και εκεί τους βοηθούς του. Και στον κόσμο. Αυτό έλειπε, Στέλιο, να μην το έλεγα. Η θύρα 7 δεν ξεχνάει, σας το έχω πει εγώ. Δεν ξεχνάει. Δεν ξεχνάει η θύρα 7. Έχουμε γραμμή. Λοιπόν, μισό λεπτό. Λοιπόν, τα ειστήρια τα ειστήρια τα είπαμε. 12 η ώρα αύριο στην πλατεία Αλεξάνδρας. Και το απόγευμα στους συνδέσμους. Τώρα σε λίγο θα βγει και ο Αλέκος. Και στα εκδοτήρια στους Στάδιος και Φιλίας. Και θέλω να πω κάτι. Βαζελάκια, κάνατε όλε. Η θύρα 7 κάνει όλε με τα δικά της αρχή-α. Τελείωσε. Αυτό ήθελα να πω. Δεν θέλω να μου βρείτε, παρακαλώ. Αυτό. Αρχή-α της θύρας 7. Μόνο έτσι κάνει η θύρα 7 όλε. Κάτσα πάμε σε μια γραμμούλα και... Πάμε. Όσον αφορά που είναι η μπάλα, θα έρθει και η μπάλα. Να την μπάλα, ρε. Να την η μπάλα. Ηλία, εδώ είναι η μπάλα. Πάμε στην γραμμή. Θεσσαλονίκη, θα έρθεις? Θα μας δώσει τη εισιτήρια. Αλλά χωρίς παιχνίδι, μόνο. Δεν μου λες, εισιτήρια θα μας δώσετε. Κάτσε, έχω χάσει την ταυτότητα. Θα βγάλω ταυτότητα και θα έρθω. Γιατί από ό,τι έμαθα που δεν είχα πάει με τον Άρη Φιλαράκο, επειδή δεν είχα την ταυτότητα. Θα σου βγάλουμε εμείς καινούργια, δικιά μας. Εντάξει, θα έρθω Φιλαράκο, μη σε νοιάζει. Άλλωστε, έχω έρθει πάρα πολλές φορές. Όχι όμως μόνος. Εσείς έρχεστε μόνιτσα. Δηλαδή να έρθω στο γήπεδο της Τούμπας μόνος μου, έτσι. Ολομονάχος. Οι δυο μας, θες μονάχοι. Πού? Άντε, γεια! Τα θέλω. Μου λέει τώρα, ρε. Ρε πάω την μπάλα, ρε, που την έχετε χάσει, ρε. Είχαν εκεί στην Βρέντε Βρέμης. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ναι. Ολυμπιακός. Πιο καλός και από σένα, ναι. Τι πιο καλός? Πιο δυνατός είμαι εγώ Ολυμπιακός από σένα, ναι. Ναι, Φιλαράκο, εγώ είμαι ο τελευταίος Ολυμπιακός που υπάρχει. Μην αγριεύεις. Είπα, είμαι... Άντε, γεια! Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μου κλείσε το τηλέφωνο, ρε Τάκη.
Έλα φίλε, λέγε, εντάξει. Γιατί το κλείσες? Γιατί είπα εγώ ότι είμαι ο καλύτερος Ολυμπιακός και είσαι ο χειρότερος εσύ. Κοίταξε να σου πω κάτι. Όχι. Το παρεξηγείς το θέμα. Εντάξει, λέγε τα δικά σου. Έλα, λέγε. Τώρα, εντάξει, λοιπόν, το τηλέφωνο μου το γνωρίζεις. Θα σου πω μία κουβέντα. Ποιος είσαι και το γνωρίζω? Θα το βρεις το τηλέφωνο μου. Πού δεν θέλω να το βρω. Λοιπόν. Δεν θέλω να το βρω. Μην μιλάς κοντραριστά. Τι? Μην κοντράρεσαι. Γιατί ρε φιλαράκο? Μην κοντράρεσαι. Άντε γεια! Τα θέλει ο κόλλος σου σήμερα. Μια ερώτηση θέλω να σου κάνω. Να σου την κάνω? Όχι! Δεν έχει αντεγιά. Έχει όχι τώρα. Θα γίνω κι εγώ χουντικός. Χαρά. Άμα μιλάνε Παναθηναϊκοί και Αξίδες, θα μας πετάξεις έξω μας. Γιατί δεν μην μιλάνε ρε φίλε? Γιατί έχουμε πάρει ακόμη μια φορά και μας έχεις πει αντεγιά. Εντάξει. Τι σου έχω πει? Αντεγιά είπες. Γιατί, κάτι θα είπες? Δεν ξέρω. Τι θες να το ξανακούσεις? Του Σωτήρη του Κογιτούσο, ο κογιτός. Του Στασινόπουλου. Του Σωτήρη. Εντάξει, το ξέρεις το Σωτήρη? Ποιο Σωτήρη? Από Βολή. Που ήταν παλιά. Έπαιρνε τηλέφωνο το παιδί εδώ. Τι είπε? Έπαιρνε τηλέφωνο, λέει, από εδώ το ξέρω, δεν το ξέρω από κοντά. Όχι, δεν το ξέρεις από κοντά. Γιατί το δεν το ξέρεις? Δεν το ξέρω. Βρε το Σωτήρη, δεν ξέρεις. Όχι ρε Άκη μου. Καφρώνεις τόσο πολύ. Σοβαρά ρε φιλαράκο, δεν το ξέρω, στο ξαναλέω. Δεν το ξέρεις? Όχι. Το πω. Έτσι, πες του το. Θα τραπώ να πω ότι το ξέρω τον άνθρωπο. Από εδώ τον έμαθα. Από πού? Από εδώ. Πώς? Μες στη Βουλή το σύνοδο ποιος τον έχει? Ποιο? Ρε ο Σωτήρης αυτός που λες, πήρε μια φορά στην εκπομπή και έτσι έμαθε ένας τον άλλον. Από κοντά δεν τον ξέρω τον άνθρωπο. Ακούς τι λέει? Τι λέει, άντε πες του. Ρε παιδιά, ο Σωτήρης, όπα λίγο, γιατί για το παιδί σταματάω. Κατάλαβα για ποιο παιδί μιλάει. Μια χαρά παιδί είναι ο άνθρωπος. Τώρα τι πού είναι η διαφωνία? Τι λέει? Δεν το ξέρει το Σωτήρη. Σου λέω δεν το ξέρω ρε φίλα. Άντε γεια! Ρε τρελός είσαι, αυτό δεν το ξέρω. Τι να κάνουμε τώρα? Τη μάπα. Φάγαμε τη μάπα, γιατί? Βέβαια, φάγατε τη μάπα. Θα πω ψέματα. Όχι ρε φίλε. Κάτσε ρε φίλε, να σου πω κάτι. Ο Ολυμπιακός στο ΆΚΑ που ήμασταν 80.000 κόσμο. Φάγανε τη μάπα. Φάγαμε τη μάπα. Έτσι, να τα ακούω θέλω. Γιατί, ο ένας να λέει πιασμάν και ο άλλος φάγαμε τη μάπα. Άντε γεια! Δεν αντέχω άλλο ρε. Δεν σας αντέχω άλλο. Αυτά σας λέω στην ΆΚΑ εγώ. Σας λέω στην ΆΚΑ αυτά εγώ. Ο ένας πιασμάν και ο άλλος φάγανε τη μάπα. Αυτοί είστε. Άντε γεια! Τι κάνουμε? Ακούστε! Έτσι κάνατε και χτες. Έτσι κάνατε. Μίλα. Γιατί τα κάνεις αυτά? Γιατί τα κάνεις αυτά? Γιατί μωρικότα? Γιατί έτρεχες? Γιατί έτρεχες? Παιδιά, το άλλο το κεφάλι δεν έχει έρθει. Έχει μπλέξει ακόμα στα μπουκετσίνη το άλλο το κεφάλι. Και έχει έρθει με το μόνο με το ένα. Ακούσατε? Πάρ' την κότα σας τώρα. Κοτούλες. Μπάντα στο κοτέτσι. Όχι, δεν είμαι ΑΕΚ. Άντε γεια! Έτσι. Πες Κατσουράνη. Πάτωνα. Τον Κατσουράνη. Ήταν καλός ο Καρεμπέ. Με πας αλλού τώρα. Άκου μισό λεπτό. Σου κάνω μια ερώτηση. Στο πρώτο ημίχρονο ο Καρεμπέ ήταν άρχοντας. Και στο δεύτερο ημίχρονο έπεσε. Μπορείς να μου πεις το λόγο? Να σου απαντήσω αυτό που λέω το αποδέχεσαι? Φίλε, όχι, δεν αποδέχομαι, δεν αποδέχομαι. Τι να πει? Φιλαράκο, εγώ να σου πω κάτι, τι είδα? Είδα μία λάθος κίνηση του Λεμονή, την οποία τη διόρθωσε μετά με τον Πατζατζόνι. Το πρώτο ημίχρονο, αυτό θέλω να μου απαντήσεις. Ο Καρεμπέ ήταν άρχοντας στο κέντρο. Ναι. Ναι. Στο δεύτερο ημίχρονο γιατί έπεσε ο Καρεμπέ? Εσύ την ξέρεις την απάντηση? Ναι. Για πες. Γιατί έβαλε τον Τζοβάνι μας. Α, και δεν τα πάνε καλά, Δεν ξέρω. Μήπως έχουν κόντρα? Ναι, έχουνε κόντρα. Άντε γεια. Ρε Καρακιοζάκο. Τι θέλει να μας? Μαλακία είναι, ρε Καρακιόζη. Εσύ, άστο, μην βρίζεις μόνο. Τι να βρίσω ρε, άκου τι μαλακία είπες τώρα. Άστο τώρα, μην βρίζεις. Ρε άκου την πέτρα. Άμα βρεις θα ξανάρχομαι, στο λόγο, μην βρίζεις τον κάθε κελί. Ρε Καρακιόζη. Μα είναι μόνος του, είναι ανάγκη να τον ευρίσεις εσύ μόνο τώρα.
Μάγκα τον έκανες. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος πρέπει να είναι πάνω από 40 χρονών και πήρε τηλέφωνο ποιος. Ο Μιγέλ Βαθμίδης πρέπει να είναι. Τι να σου πήρε Τάκη τώρα. Σε κουρδίζω κάθε καραγκιόζης. Τι να κουρδίσει μόνο μαλάκας τώρα. Έλα, μην βρίζεις δε Τάκη σου λέω. Μην την κάνουμε την εκπομπή τώρα σου λέω. Μην βρίζεις. Το λόγο μου δεν να σου πω κάτι. Μάγκες, εγώ επειδή τώρα είμαι και αλλού, γιατί έχω ξεφύγει τώρα, όχι ξεφύγει από τα σημερινά. Δεν ξανάρχομαι και να έρθει ο Καραγκιόζης εδώ να την κάνει αυτός. Εντάξει. Άντε παλιό μαλάκα. Γιατί είχε κόντρα. Εντάξει, εγώ Τάκη να σου πω κάτι τώρα. Άμα γίνει δηλαδή. Καλησπέρα. Είναι η εκπομπή Ακούσουμε, τώρα ακούσαμε. Εγώ σε άλλη εκπομπή έτσι με πινελίκα και τέτοια δεν πρόκειται να ξανάρθω. Το λέω να το ξέρω. Ούτε κι εγώ. Θα την κάνουμε μόνη της. Θα μιλάνε καρέκλες. Καλησπέρα. Τι να κάνουμε τώρα, δηλαδή θα γίνουμε σακόμοι τώρα με τον καθένα. Ναι, κάτσε ρε Τάκη τώρα με τον κάθε Καραγκιόζη. Εδώ έχει πάει μια μισή ώρα και ο άλλος δεν μπορεί να κοιμηθεί. Συγγνώμη λίγο, ρε φίλε. Δεν μπορεί να κοιμηθεί από τη χασούρα που έχει τσακωθεί με την Νίκη και πήρε να μου πει εμένα για τον Καρεμπέ και για το τέτοιο που δεν έτριβε τα μάτια του. Πες φίλε, συγγνώμη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ήθελα να σε ρωτήσω, ποιος είναι καλύτερος, ο Φοφόνκα ή ο Τζοβάνι? Ο Φοφόνκα. Ο Φοφόνκα. Με τις πολλές διακρίσεις. Που επειδή έχει παίξει και εθνική Βραζιλίας. Και τι από φόβο το κλειστό τηλέφωνο. Ρε Αυγολέμονη, τι ρε Σιτάκη. Ρετάκη, συγγνώμη λίγο. Τι να σου μιλήσει, να σου πει οποιοδήποτε. Αυτοί μόνοι τους λέγανε πήραμε μια ισοπαλία στο γήπεδό μας με τον Ολυμπιακό που θα μας δώσει ψυχολογική δύναμη για τη συνέχεια. Με την ισοπαλία στο γήπεδό του. Τι να μιλήσω εγώ τώρα με αυτούς τους άνθρωπους. Συγγνώμη λίγο. Κάθεσαι τώρα και μιλάς και ξεσυνεωρίζεσαι τον κάθε γελίο και τον κάθε γραφικό. Που ξενυχτάει για τα κέρατά του, ξενυχτάει και βρήκε να πάρει εμάς τηλέφωνο. Θα έρθει και η γυναίκα σου, ρε. Περίμενε, νωρίς είναι ακόμη. Περιμένεις τη γυναίκα, εμάς. Το Ιφηγένεια, το ξενοδοχείο. Πάρε τηλέφωνο το κερατά, εμάς δεν και να πάρεις τηλέφωνο. Πάρε τηλέφωνο και πες του να την αφήσεις. Το Ιφηγένεια, το ξενοδοχείο. Το Λίπικ είναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια χαραμαγκές. Βαζελάκια, πουστράκια, μου κλάσατε τα φρύδια. 10 πουστράκια από εσάς. 2 ώρες περιμένω να βγω από ένα νοσοκομείο που είχα πάει να δω με μια κοπέλα, ένα συγγενή μας. Από χολαργό μεριά όλοι τους. Μου κλάσατε τα φρύδια. 100 ευρώ η ζημιά. Ένα τζάμι. Για δέστε με. Και τα χέρια και τα 3 πόδια μου. 3 πόδια εδώ και 2 χέρια εδώ. Το μόνο χτυπημένο που είδα ήταν ο Μητσικός σας πριν από λίγο σε μια εκπομπή. Μου κλάσατε τα φρύδια. 10 πουστράκια από εσάς, 10 άναδροι. Τι κάνατε, για πέστε μου τι κατορθώσατε. Τι κατορθώσατε, σας πω εγώ. Θα συνεχιστεί το βιολί. Ποιο βιολί, μην πάει το μυαλό σας αλλού. Το παιχνίδι της Κυριακής. Θα φάτε καλά. Την Κυριακή θα φάτε καλά. Πολλά γκολ εννοώ. Τι άλλο να κάνουμε. Εμείς δεν είμαστε σαν και εσάς, έτσι. Δεν είμαστε η ντροπή των οπαδών, ούτε ρουφιάνοι, ούτε τίποτα. Και το απέδειξα εχθές ότι δεν είμαι και ρουφιάνος. Γιατί τα δύο. Και τους ευχαριστώ πολύ για που θέλουν να με βοηθήσουν, αλλά εγώ δεν είμαι ρουφιάνος. Ήρθανε 2 αστυνομικά αυτοκίνητα και 2 μηχανές και μου λένε πάμε στο χολαργό στο σύνεσμο. Λέω όχι. Δεν έγινε τίποτα. Εγώ δεν είμαι ρουφιάνος. Εγώ θα σας γαζώσω αλλιώς. Θα σας γαζώσω αλλιώς. Και έχετε βγάλει βρώμες ότι με χτυπήσατε, πανηγυρίζετε που με χτυπήσατε. Για δέστε με. Ξανασηκωθώ, μουνιά. Για δέστε με. 2 χέρια, 3 πόδια. Εντάξει με. Θα φάτε καλά την Κυριακή. Θα πάει πολύ μακριά η βαλίτσα στον αγώνα της Κυριακής. Και αυτός ο ψηλός από το χολαργό που μιλάει, ξέρει τι λέω τώρα, που κράταγε ένα ξηραφάκι, να προσέχει γιατί θα υπάρχει πρόβλημα στο κόλο του. Βλέπω να είναι ξυρισμένος από εδώ και πέρα ο κόλος του. Μιλάω άσχημα, Μιλάω όπως πρέπει σε 10 άναδρους. Σε 10 πουστράκια. Που γαζώνονται όλη μέρα. Αυτοί και το σπίτι τους όλο. Τους κολλητούς στα δάκινια. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, χωρίς να λέμε πενελίκια, να σας πω 2 πράγματα.
Πρώτα απ' όλα είμαι αεκτζής, με φιλοπαναθηναϊκά αισθήματα και αντιολυμπιακός. Άντε γεια! Άσε ρε φιλαράκο. Δεν το έχω ξανακούσει αυτό ρε. Τι είναι αυτό που είπες ρε. Ρε πάτε καλά ρε βραδιάτικα. Τι είπε. Είμαι αεκτζής με φιλοπαναθηναϊκά αισθήματα. Ρε εσύ, ρε, τι είπε τώρα ρε. Ρε τι είπε τώρα ρε. Ρε Αλέκο. Και δεν θες και πινελίκια. Ρε εσύ κάτσε καλά ρε φιλαράκο. Και βρήκα και το αντικείμενο του πόθου. Βρήκα το αντικείμενο του πόθου. Του πόθου. Του DVD. Βρήκα το αντικείμενο. Βαζέλες. Να τα. 65.000 πήγατε. Πας και νικήσετε το Ολυμπιακό, Ολυμπιακός. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Το εργαλείο. Όχι, πώς. Το εργαλείο, αυτό. Πώς λέγεται ρε παιδάκι μου. Αγκουροκολοκύθα. Βγαίνει μόνο στην Αγγλία. Ο Ματ σας την έφερε. Στο 69 λεπτό μάγατε τον γκολ. Κοιτάξτε το. Καταλάβατε. Έτσι μπράβο. Ναι, αλλά ένα DVD δεν πάει μόνο με μια. Τι πάει με μια. Αγκουροκολοκύθα μόνο. Τι ρε, δεν χρειάζεται και κάτι άλλο. Τι άλλο να φέρω ρε Αλέκο. Σας έφερα και τη σαμπάνια! Σας έφερα και τη σαμπάνια! Κοιτάξτε τι! Κύριε και βαριά ρε. Πού τη βρήκες, είναι πολύ μεγαλυτάκι. Είναι όσο είναι, όσο τους παίρνει. Είναι πολύ μεγαλυτάκι. Λοιπόν, τώρα βαζελάκια, στρωθείτε. Έχετε στεγνώσει, έχετε φάει τη βροχή, δεν θέλω να κρυώσει κανείς από εσάς. Καθίστε αναπαυτικά και στις πολυθρόνες σας να δείτε τη διαφορά πάνω από το ποδόσφαιρο. Πάμε. Μία-μία. Τι λέει εδώ μάγκες, βγάλτε το άντεγια σε παρακαλώ. Από κάτω. Δεν βγαίνει, λίγο πιο πάνω. Λοιπόν, διαβάστε βαζελάκια. Το άντεγια δεν μπορεί να βγει. Βγήκε και το άντεγια. 58-39 στο ποδόσφαιρο. Μετράτε, κάντε σούμα. Πάρτε στυλό, πάρτε μαρκαδόρο να φαίνονται χοντρά τα γράμματα. Πάμε μπάσκετ. Εδώ μας περνάτε. 38-17. 9 και 8 είναι. 9, τα 8 είναι, βλέπετε έτσι. 7 και είπα ένα ευρωπαϊκό. Αναλυτικά σας τα έχω γράψει. Έκανα τον κόπο και έβαλα και πράσινα γράμματα τρομάρα σας. Μας περνάτε εδώ. Θα δούμε όμως και τη σούμα μετά. Πάμε παρακάτω. Έτσι. Ας σας τα κάνω εγώ, θα σας κάνω μάθημα φυσικής αγωγής. Πάμε παρακάτω. Βόλεϊ. 35-20. Βαζέλια. Τι λέει εκεί, 22-10, 2 κυπελούχων, ένα Super Cup. Πολλά. 38-20. Τι λέει, 35 ή 38. Για να δω. 35. Μιλώ και 38 και κλέβω λάδι από την εκκλησία. Πάμε πόλο. Εδώ κοιτάξτε. 0. Βαζέλια 0. Και 20, 9 ο θρύλος. Θα τα μετρήσουμε όλα, Λάζαρε, βάζελε φίλε μου. Όλα. Πάμε παρακάτω. Σιγά σιγά. Δεν έχουμε τι. Πού το άλλο. Θα τα βάλουμε και τα άλλα. Τι έγινε τώρα. Μπράβο, κολύβηση. 46, 12. Βαζέλια. Όσα είναι τα δάχτυλά σας, το χεριό και άλλα 2 σας κολλάω εγώ. Τόσα έχετε. Περιμένετε. Πάμε στο Στίβο. Στο Στίβο μας περνάτε. Άρα θα κάνουμε τη σούμα. Στο Στίβο μας περνάτε λόγω τρεξίματος. Στα 100 μέτρα δεν σας φτάνουμε. Και στα 200 μας περνάτε. Στα 400 λαχανιάζετε. Και σας τρώει το πουλί. Όπως είπε ένας φίλος μου προχτές που ήμουνα με τον Αλέκο. Σας τσιμπάει το πουλί. Πάμε άρση βαρών.
7-6. Να, εδώ κάτι κάνετε από βάρη. Τρομάρα σας. Πάμε σκοποβολή. Θα τα δείτε όλα. Όλα εδώ, σας τα έχω εγώ εδώ. Αυτά θα τα δείχνω κάθε φορά. Θα σας κάνω μάθημα μαθηματικών. Πάμε σκοποβολή. 11-8. Πού να σημαδέψετε. Δεν σημαδεύετε ούτε πεθαμένο. Πεθαμένο δεν σημαδεύετε. 11-8. Πάμε και στο πινκ-πονκ. Που θέλετε και πινκ-πονκ, τρομάρα σας. Με τα μπαλάκια. Θέλετε και μπαλάκια, Α, τα δείτε και τα μπαλάκια. 15-12 στα μπαλάκια. Κάτι κάνετε με τα μπαλάκια. Τα πιάνετε. Σας περνάνε όμως. Γιατί εμείς ξέρουμε και παίζουμε τη ρακέτα. Εσείς πιάνετε τα μπαλάκια. Πάμε σε μια κάρτα άλλη. Που δεν συμμετέχουμε και οι δύο. Ούτε στα καγιάκ, τι λέει εκεί. Ούτε στην κοπηλασία. Στη οπλοεία, τένις. Η πασία σας κάνουμε, αλλά κάνουμε διαφορετική. Και τι λέει εκεί. Ναι, μια σανίδα, κάτι γράφει. Έτσι, σε αυτά δεν συμμετέχουμε βαζελάκια. Το άμα εσείς πάρετε τη σανίδα και κάνετε μόνοι σας και λέτε ότι πήρατε πρωτάθλημα, πάρτε το. Που χαίρεται όλη η Ελλάδα που έχει τέτοια ομάδα. Έτσι, που χαίρεται όλη η Ελλάδα. Που κλαίει όλη η Ελλάδα με τις βρωμιές σας, του Γουέμπλεϊ και της Χούντας, τα τάγκς που σας πήγανε εκεί που σας πήγανε. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Τι κάνετε. Καλά είμαστε. Σιγά μην είσαστε καλά. Γιατί να μην είμαστε καλά. Μη με κλείσετε. Πανά θα είμαι εγώ. Να τον ρε. Καλώς αυτό κάναμε. Κώστα. Έλα, τι. Με τον Τάκη θα μιλήσεις, να φύγω και εγώ λίγο από αυτό. Περίμενα, θα πιάσουμε ένα-ένα. Το κυπελάκι πάει, έτσι. Πάει το κυπελάκι. Πρωτάθλημα πήρες. Θα πάρω και πρωτάθλημα. Μίλα κανονικά, μην έχεις. Όχι, εντάξει, κάτσε. Να σου πω κάτι, το παλτό. Να σου πω κάτι εγώ πρώτα. Το παλτό, να σου πω κάτι εγώ πρώτα. Το κόλλησε όμως. Να σου πω κάτι πρώτα εγώ. Μ' αφήνεις. Ναι. Κάτσε να πάω στο λέω. Για περίμενε εδώ. Έτσι τον έχω κάνει, φιλαράκο. Σουρωτήρης τον έχω κάνει, ρε. Και μιλάς. Άντε γεια! Άντε γεια! Σουρωτήρης τον έχω κάνει, ρε κακομοίρη. Κοίτα εδώ, 8 χρόνια, κοίτα πώς τρέχεις από πίσω. Κοίτα εδώ, τι γίνεται. Σουρωτήρη, ρε καημένε. Ρε κατακαημένε, Σουρωτήρης τον έχω κάνει, ρε. Ρε τι τραβάμε, ρε. Την ομάδα εννοείς έτσι. Την ομάδα, Σουρωτήρη την έχω κάνει 8 χρόνια, ρε. Οι νίκες είναι 9-3, ρε. Εδώ κοίτα. Σουρωτήρης τον έχω κάνει, ρε. Ξύπνα, κοίτα πώς τρέχει από πίσω. Τα γκολ. Πάνε τα κινητά, πάνε όλα. Για να σου κάνω το πείραμα της χημείας. Τι τραβάμε. Ρε βαζελάκια. Σουρωτήρης τον έχω κάνει, ρε. Ρε κόσκινο, το κόσκινο, φέρε μου ένα κόσκινο. Ένα, ρε αλεύρι να σε κάνω. Λοιπόν, 9-3 είναι στα 7 χρόνια η νίκη. Σουρωτήρης τον έχω κάνει. Σουρωτήρη. Σουρωτήρη. Τον έχω κάνει. Τον έχω κάνει Σουρωτήρη. Τι μπορεί να μου πεις, ρε Βαζελάκο. Τίποτα. Πάμε παρακάτω, πάμε στα άλλα. Και άλλα λέγες.